Γιάννη, ξέρεις τι παιχνίδι θα να παίξουμε σήμερα? Έχεις καταλάβει? Αυτός μάζευε... Να μαζέψουμε μαυρουνιές, δεν ήρθαμε. Εδώ ο ψηλός με τα μαύρα. Πανέμορφος από Κόρονας. Κυνήγι θησαυρού, Ντουλιανά 2016. Είναι υπέροχο. Υπέροχα, καταπληκτικά. Μάθαμε πολλά για τη χωριά σας. Αυτά δεν έχουμε ποτέ. Γυρίσαμε τα πάντα, ό,τι μπορούσαμε και εκεί που δεν έπρεπε να πάμε κιόλας. Δεν ήταν δίκαιο. Πειρατικό. Το νησί το πειρατικό. Το καράβι. Ναι, ο βράχος με το πειρατικό ήταν για πολύ μοιημένους στους ντόπιους θρύλους. Πρέπει και η ταχύτητα να ανταμείβεται. Πάρα πολύ ωραία. Καταπληκτικό ήταν. Πρέπει να είμαστε ντυμένοι. Ντυμένοι δεν είμαστε. Η τιμωρία σας θα ήταν να βγάλουμε τα ρούχα μας. Έπρεπε να υπήρχε όμως και εντυμένος και εξαίρετος να πούμε. Έτσι, θα τα βγάλω όλα τώρα. Κερδίζουμε. Η γρίφη ήταν βατή, όποιος είχε διαβάσει περνούσε. Πέσανε όλα τα αντισώς φέτος, όλα τα αντισώς πέσανε. Μέτρησε πάρα πολύ. Και ελαιοτριβείο επίσης πάρα πολύ. Φοβερή εμπειρία. Και του χρόνου. Έχουμε επίσης να πούμε ότι ψάχνοντας το φοίκο, βρίσκουμε ένα μεγάλο φοίκο στο Παπαλοχώρι πιο πάνω και μπαίνουμε σε ένα σπίτι όπου συμπτωματικά έχει 6 σκαλιά που θα έπρεπε να βρούμε 6 σκαλιά. Το ελαιοτριβείο, φοβερό. Και βρίσκουμε και μια πισίνα που και καλά μοιάζει με το σύμβολο που πρέπει να βρούμε. Και είναι μια γυναίκα και καθαρίζει. Και μας λέει: εντάξει, ψάξτε, δεν ξέρω κάτι βέβαια γι' αυτό. Κάγια, πες μας, πώς μετρούσες τις ψηφίδες, τις καρδούλες, πώς τις μετρούσες, πόσες ήτανε? 2. Και φεύγουμε από εκεί και πάμε αλλού και τελικά ξαναπηγαίνουμε εκεί γιατί νομίζουμε ότι αυτό είναι τελικά. Ένα πορτάκι, ξέρω εγώ, μισό μέτρο, ίσα χωρέσαμε εκεί πέρα, σφινώσαμε 3 μαντράχα, αλλά πάμε να βρούμε το άλλο μισό. Αυτό το άλλο μισό μας έφαγε, ρε, πραγματικά. Να πούμε ότι ήταν πάρα πολύ ωραίο και το γεγονός ότι η ομορφιά του κυνηγιού του θησαυρού φαίνεται στο ότι στις φορές που χαθήκαμε και βρεθήκαμε σε πολύ όμορφα μέρη.